Λούμπο Δημάρη! Η γιορτή συνεχίζεται! Εδώ! Black people! Κατευθείαν από την Τζαμάικα! Εδώ! Παιδιά από τη Ζιμπάμπουε! Baby B! The ultimate DJ! DJ Νεκτάριος! Το αφεντικό! Το αφεντικό του Λούμπο Δημάρη! Πάρτε εδώ! Αυτό το παιδί διευθύνει το μαγαζί! Πάρτε εδώ τώρα! Τι παίζει! The Randa Man! Randa Man! Εντάξει, τι να πούμε για το παιδί! Τσίνι, τσίνι, τσίν! Έγισε, πήγησε το παιδί. Εδώ βλέπουμε το νεοκλαπτόμενο παιδί. Έλα πίσω ρε, κάπου σε τραβάμε. Εδώ βλέπουμε την Πάρκουμαν. Κοιτάξτε εδώ με τι χάρη φτιάχνει το σπρεσάκι. Και πάμε τώρα, ναι κυρίες και κύριοι, είναι στιγμή που περιμέναμε. DJ Sam! Δείτε τον, μόνος του στα ντεκ, τον Λούμπο Δημάρη. Δεν νιώθει τον Χριστό και την Παναγία μαζί. Σπάστο, Σιντερέλα Ροκαφέλα. Εδώ βλέπουμε τα πανάκριβα μηχανήματά του. Ξεφεύγουν. Εδώ με τι προσήλωση και χάρη παίζει.